τρεις παίκτες είναι μάστορες του αφηγήματος. Ο ένας του κινηματογραφικού, ο άλλος του λογοτεχνικού και ο αρχηγός, ο αποκαλούμενος εδώ Νίκος, του πολιτικού. Είναι στα ελάχιστα βιβλία, δεν λέω ότι είναι το μόνο, αλλά είναι στα ελάχιστα βιβλία που προσπαθεί να κρατήσει μια ψύχρεμη στάση. Την ψύχρεμη, αλλά όχι ψυχρόαιμη στάση. Δεν είναι ένα ψυχρόαιμο βιβλίο. Για όλα είναι μέσα στο βιβλίο, τα πάντα είναι μέσα, είναι πολύ έτσι ολιστικό, συμπεριληπτικό το βιβλίο. Δεν είναι μια βιογραφική προσέγγιση, ούτε ένα απλώς ιστορικό μυθιστόρημα. Είναι κάτι που σου επιτρέπει να σκεφτείς με έναν πιο σύνθετο και ολοκληρωμένο τρόπο θεμελιώδη ερωτήματα για την πορεία της χώρας. Το σοβαρότερο πρόβλημα είναι η ημιμάθεια. Είναι η μεγαλύτερη μάστιγα που υπάρχει. Είναι αιτία δηλαδή για θανάτους περισσότερους από τους λοιμούς και από τους πολέμους. Προσπαθήσαμε να δώσουμε την ανθρώπινη πλευρά του Νίκου Ζαχαριάδη, αποφεύγοντας τους αφορισμούς, τη στράτευση και τις κρίσεις. Οι κρίσεις για όλα ανήκουν στον αναγνώστη.